Καλημέρα. Καλημέρα, παιδιά. Ξυπνήσαμε και πήραμε ένα καφεδάκι και πάμε να εξερευνήσουμε την Ία. Όταν πήγαμε είχε πάρα πολύ κόσμο, πανέμορφα στενάκια και χρωματιστά μαγαζάκια σε κάθε γωνιά. Είναι μια απερίγραπτη εμπειρία που συνδυάζει εκπληκτική θέα, παραδοσιακή αρχιτεκτονική, υπέροχα καταστήματα και αξέχαστες στιγμές που θα σας μείνουν πολύ μετά την αναχώρησή σας. Εδώ βρισκόμαστε στο καστέλι του Αγίου Νικολάου, από την ομώνυμη υπόσκοφη εκκλησία που υπήρχε από το 1450. Δυστυχώς όμως μετά το σεισμό του 1956, από το κάστρο σώζεται μόνο ένας πύργος, ο οποίος γι' αυτός πλέον είναι κατεστραμμένος. Μπορεί να χάσαμε όλα μας τα πλάνα εκτός του drone, όμως ποιο είναι το θετικό της υπόθεσης? Ότι θα έχετε την ευκαιρία να ανακαλύψετε οι ίδιοι όλα τα μυστικά αυτού του μαγικού τόπου, ο οποίος είναι ο αγαπημένος μας σε ολόκληρο το νησί της Σαντορίνης. Το περπάτημα στην Ία μας επέτρεψε να βυθιστούμε στην ομορφιά και τη γοητεία αυτού του μοναδικού ελληνικού χωριού. Για να σας δώσουμε μια ιδέα, η Ία βρίσκεται εδώ, δηλαδή στο βορειοδυτικό άκρο του νησιού, ενώ η Θήρα, για παράδειγμα, βρίσκεται κάπου κεντροδυτικά. Εκεί στην Ία αρχίσαμε να κατεβαίνουμε αυτή την κατηφόρα, η οποία οδηγεί στον κόλπο Αμμούδη, το οποίο είναι ένα μικρό ψαροχώρι που βρίσκεται στην βάση των βράχων κάτω από την Ία. Ο κόλπος Αμμούδη φημίζεται για τη γοητευτική και γαλήνη ατμόσφαιρά του, καθώς και για την εκπληκτική του θέα στο Αιγαίο πέλαγος και την καλντέρα της Σαντορίνης. Μετά επιστρέψαμε στα Φυρά και έτσι έκλεισε άλλη μια μέρα σε αυτό το μαγικό νησί. Την επόμενη μέρα κατευθυνθήκαμε προς το παλιό λιμάνι για να πάμε στο ηφαίστειο της Σαντορίνης. Για να κατέβεις κάτω υπάρχουν τρεις επιλογές. Η πρώτη είναι να πάρεις το τελεφερίκ, το οποίο κοστίζει 6 ευρώ. Η δεύτερη είναι να κατέβεις με τα πόδια. Και η τρίτη είναι να πάρεις γαϊδουράκι. Μετά από μόλις 15 λεπτά στην βάρκα, φτάσαμε στο ηφαίστειο. Εκεί ήταν να μείνουμε για μια μισή ώρα. Γενικά θεωρείται μια διαδρομή μέτριας δυσκολίας και χρειάζεται κατά μέσο όρο 52 λεπτά για να ολοκληρωθεί. Λοιπόν, παιδιά, βρισκόμαστε στη λεγόμενη θέση Γ, από όπου μπορούμε να δούμε ακόμα καπνό από τον ενεργό, σχετικά ανενεργό κρατήρα. Φυσικά μπορεί ανά πάσα στιγμή να γίνει κάτι, θα το ξέρουν περίπου 3 μήνες πριν, αν θα υπάρξει μια νέα έκρηξη. Εμείς εδώ θα ρίξουμε μια ματιά στους καπνούς προς το παρόν και νιώθουμε ένα θερμοκρασία αυξημένη. Οπότε, αν βάλουμε εδώ μέσα το χέρι μας, νιώθουμε τη θερμοκρασία του καπνού. Αν βρούμε την πηγή στις θερμές πηγές, θα βρούμε το πολύ πολύ ζεστό νερό. Αν απλά πάμε στο καφέ χρώμα, το νερό είναι χλιαρό. Οπότε να θυμάστε, πρέπει να πάω στις θερμές πηγές και να βρω την πηγή για να βγει το ζεστό νερό. Φύγαμε λοιπόν για εξερεύνηση και φυσικά αρχίζουμε με ένα ακροβατικό. Η τελευταία μεγάλη έκρηξή του πραγματοποιήθηκε περίπου πριν από 3.600 χρόνια και οι επιπτώσεις της ήταν σημαντικές. Η ηφαιστειακή δραστηριότητα συνεχίζεται και οι επιστήμονες παρακολουθούν την κατάστασή της για την ασφάλεια των κατοίκων και των επισκεπτών. Αυτή η εντυπωσιακή ιστορία παρέχει έναν εξαιρετικό πολιτιστικό και γεωλογικό πλούτο στη Σαντορίνη. Δεν θα μπορούσαμε να παραλείψουμε λοιπόν να τραβήξουμε πολλά βίντεο και φωτογραφίες σε αυτόν τον τόσο μοναδικό τόπο. Και καθώς απολαμβάναμε το τοπίο, ξαφνικά συνειδητοποιήσαμε ότι είχαμε αργήσει για το ραντεβού μας με τη βάρκα. Αρχίσαμε να τρέχουμε λοιπόν. Και αν θέλαμε να προλάβουμε τη βάρκα, έπρεπε να τρέξουμε γρήγορα. Αυξάναμε όλο και περισσότερο την ταχύτητά μας, με αποτέλεσμα να χάσουμε ένα φίλτρο που είχαμε για την κάμερα, το οποίο υποθέτω θα μείνει για πάντα θαμμένο κάτω από τις ζεστές ηφαιστειακές πέτρες. Αργήσαμε για τη βάρκα και τρέχουμε. Ωραία εμπειρία. Παιδιά, ωραίο είναι να τρέξει στο ηφαίστειο. Οι καθυστερημένοι τρέχουν να προλάβουν τη βάρκα. Τέλεια. Ελπίζω να πηγαίνουμε καλά. Λοιπόν, για όσους αγχώθηκαν, παιδιά, προλάβω. Εντάξει, φτάσαμε ακριβώς 1 και 10, 1 και 10 έφευγε. Το καλό είναι ότι φοράμε αθλητικά, οπότε να έχετε υπόψη για αυτούς οι οποίοι έχουν καλή φυσική κατάσταση φυσικά και θέλουν να ρίξουν λίγο τρεξιναδάκι στο τέλος, να πιάσουν τη βάρκα. Καλό είναι να έχουμε αθλητικά. Μπορείτε να καθυστερήσετε δηλαδή, αυτό δεν είναι. Ναι, με το πάσο σας δηλαδή και ρίξτε ένα σπριν στο τέλος και το έχετε. Τώρα που πάμε? Τώρα πάμε στα θερμάλουτρα, θα κάνουμε ένα μπανάκι εκεί. Είναι τα θερμάλουτρα ουσιαστικά που είναι από την άλλη μεριά του ίδιου νησιού ή στο άλλο νησάκι εδώ δίπλα, αν δεν κάνω λάθος. Μικρή Καμένη, κάπως έτσι λέγεται. Μικρή Καμένη, το οποίο παλιότερα ήταν η Σαντορίνη, αλλά χωρίστηκε λόγω του ηφαιστείου. Ακριβώς, παλιά ήταν η Στρογγύλη, δηλαδή η Σαντορίνη ήταν ένα στρογγυλό νησί και γι' αυτό λεγόταν Στρογγύλη. Και όταν έγινε αυτή η ιστορία με το ηφαίστειο, πότε ήταν το 1950. Όχι, αυτό ήταν το πιο πρόσφατο 1950, αλλά ουσιαστικά το μεγάλο που διέλυσε το νησί ήταν πιο παλιά. Το νησί διαλύθηκε, ουσιαστικά σχηματίζοντας τη νέα αυτή Σαντορίνη που γνωρίζουμε, και στο κέντρο εδώ που είμαστε είναι εκεί που ήταν ο κρατήρας. Και πάμε τώρα στα θερμάλουτρα
θερμάλτρα. Να κάνουμε πανάκι. Μόλις ξεκινήσαμε να φεύγουμε από τη Νέα Καμένη και πάμε στην παλιά Καμένη όπου βρίσκονται τα θερμάλουτρα. Ακριβώς, όλα αυτά τα νησάκια παλιά ουσιαστικά ήταν μέρος της Τροκύλης, το οποίο ήταν η Σαντορίνη και λόγω του κρατήρα ουσιαστικά καταστράφηκε και έσπασε σε όλα αυτά τα μικρά νησάκια. Να πούμε ουσιαστικά ότι τα θερμάλουτρα είναι εξαιτίας του κρατήρα που υπάρχει ακόμα, είναι ενεργός, είναι από κάτω, μπορεί να πάρει στιγμή να μας κάτσει, μπορεί να συμβεί και κατά τη διάρκεια αυτού του επεισοδίου. Υπάρχει προειδοποίηση την ώρα μην ανησυχείτε. Εντάξει, εμάς δεν μας το είπε κανείς, μπορεί να μην το μάθαμε και να είμαστε εδώ και να γίνει τώρα, παιδιά. Πάντως βάλαμε εμείς το χέρι μας μέσα στις πέτρες και ήταν όντως θερμές πέτρες και έβγαιναν καπνοί. Φτάσαμε λοιπόν στο σημείο και θα βουτήξουμε από την βάρκα. Ακριβώς, οπότε να έχετε το νου σας, παιδιά, ότι θα πρέπει να αφήσετε όλα τα πράγματα στη βάρκα, θα βουτήξετε κατευθείαν για τα θερμάλουτρα και θα επιστρέψετε. Εδώ λοιπόν θέλουμε αδιάβροχη κάπα ή κάτι τέτοιο για το κινητό, αν θέλετε να τραβήξετε βίντεο. Βγαίνει μια πάντα, να μην έρθετε, δεν έχει θερμάλουτρα εδώ. Έχει μόνο ένα λασπό νερό, κίτρινο. Η καλύτερη, χλιαρό. Ναι. Φυσικά κρύωζονται. Δεν έχουν εντυπωσιαστεί. Να το πούμε εδώ. Τι να πω. Εντάξει, σίγουρα δεν είναι κρύο. Κρύο δεν είναι, έτσι. Αλλά δεν θα έλεγα ότι είναι και ζεστό, έτσι. Δεν σας πω να τι μοιάζει αυτό. Οκ. Εμείς προσφέρουμε μόνο αλφα ποιότητα υλικού και περιεχομένου στο κανάλι μας. Ναι, όπως η Νίκη να πέφτει από το σκαλί και να ματώνει το πόδι της. Μισό λεπτάκι να δείξουμε εδώ αλφα ποιότητα. Όπα! Τι να κάνουμε τώρα, αυτά είναι. Αυτό είναι από την Μύκονο. Λοιπόν, Μύκονος έχουμε και λέμε 1, 2 δροσμιές. Και αυτό είναι από Και τη πάμε τώρα Σαντορίνη. Σαντορίνη. Πρώτη, δεύτερη και τρίτη μελανιά. Αλλά είμαστε ακόμα στις πρώτες 2 ώρες που είμαστε στη Σαντορίνη. Έχουμε μέλλον. Καλά πάει.